Ανάμεσα του Θεού, της Κύριος, του Θεού Ιωάννου. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αναμνήσετε εις του Θεού Ιωάννου, το Θεό του Βασίλειου. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αναμνήσετε εις του Θεού Ιωάννου, το Θεό του Βασίλειου. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Παραμονίζεται η ελπίδα του Θεού, Ιωάννου, του Θεού Βασίλειου. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Κύριε δεηθώμε. Κύριε ο Θεός, εγώ το παιδί του Πατριάρχου, να μας βαρεθεί του Ισοκοταμία στενωμένη και φεύγει στην κυρία του Ισαάκ την Δέκατη. Κύριε Μεσηδία, συντρέψα αγωνή σε αυτέ. Κύριε Βέκα, μου καλύψει το εκλόγου των αγώνων του πόλου σου Βασιλείου και Ιωάννου, εις τη στιγμή παραθείς καλυθέντα λόγω βεβαίωσαν αυτούς. Η παρασφαίρει την ότι σιγά να παραχύσει την κόμμα της άρση και θήγη. Η παρασούλα αρμόσια δεν είναι η βοήθεια και ο κέντρο των ανθρώπων, αυτός ο Κύριε ο Θεός ημών. Ο εξαποστές την αλήθεια την ονομία και την Ευαγγελία και την Τούχου, του πατέρα ημών περικάτσε γενναία και γενναία, τους εκλεκτούς επίρρους του δούλου σου, τον Βασίλειο και την Ιωάννου. Και στήπη των αγώνα αυτών πίστη και μονία και αλήθεια και αγάπη, ψηλά και υπέρξη τέλος των αγώνα στη Ζεπατή, και τη λιδό δόθη η εξουσία του Ιωσήφιανική, που το και δεν δοξάσει τον Ιωάννου Παραβιλόδους, και τη λιδίου, εφανερώθη η νύχτη της θάμα, και δύο πατρίμων ουράνιους και μονίων των ασκουνιών, τότε χάρη τη σφίγγα, δίνει στην κύρα και νέας μόρφους, τον οδύσσα και προβέθη μορφώμε, αυτή η λέξη του κύριου μα μισή, θα το πέσει νεκρά καλάσει, η αγάπη του λόγου του λιγνή και λογική στερεώση και θεμελιώδη, η δεξιά του δούλου ο πληθύς του λόγου του κρατέου και του αρέχεινου στο υψηλό, αυτός ο κινητές όταν έχει πέντε το θεσμικό, ευλογία ουράνια. Και άγγελος κύριε προπορευές το πνεύμα και το σημαίνει ζωή σε αυτόν. Ότι εσύ ο ευλογών και ο ενιάς του σήμερα και στη δόξα να μεώνε το δίκητο ή από το Αγίο Πνεύμα, νικαία εις τους αιώνας των αιώνων. Μακάρι πάντα συγχωρούμενοι τον Κύριο, υπορευόμενοι μεσοβείς αυτού, σπός του κακού σου φάγησε, εγινείς ως άλλους ευθύνους της κύλης οικίας σου, Ιησούς νεαυτέρα κύκλο της τραπέζης σου, ιδούς ευλογείς τόπους που προς τον Κύριον, ευλόγησε Κύριε σου Γιώργης τα καθαρούσαν υπάρχεις ημέρες της ζωής σου, και ειδησίως τον Υιόν σου έγινε επί τον Ισραήλ. Παρακαλώ πριν να σκοτωθούν όλοι, που τώρα ξεκινάει η ακολουθία του Στεφανόματος. Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Περ της άνωθεν ειρήνης της Κυρίας του ψυχών ημών του Κυρίου δεηθώμεν. Περ της ειρήνης του κόσμου ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών, και στον Παύλο ενός του Κυρίου δεηθώμεν. Περ του Αγίου οίκου τούτου και το μεταπίστους ευλαβίας και φάω του Θεού, εις ιόνα αυτό του Κυρίου δεηθώμεν. Περ του Αγίου Επισκόπου ημών και σωστών τιμίων της συντήρευσης της διαγωνίας, των δώσων του Κυρίου και του λαού του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του Θεού Βασιλείου και Υιός, τον ίσια των Ελληνικών και κάπου κοινωνία της Ιδρίας αυτού του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του ευλογηθήνε το κάπου του τόμου στα καλά της Γαλιλαίας του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του παρασκευήνε αυτός ο πρόσωπος και καρπών Κυρίας του Σύλλογου του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του εφραθήνε της οράς και την κατά του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του αληθήνε αυτής της εκκλησίας απόλας και καθαρούς διαγωγή του Κυρίου δεηθώμεν. Υπέρ του αληθήνε αυτής της κείμενας του Κυρίου δεηθώμεν.
Υπέρ του εστίνε αυτοστική μας, απασχολής και την και άνοιξη του Θείου δεηθώμε. Αντιλαβούς ελέησον οι διάφορες ημάς, ο Θεός της συγχάρητη. Της Παναγίας Συγχάρητης, της Μητέρης Αντόξητος και της ημών Θεοτόκου και Θεομαρίας, τα πάντα και μνημονεύσαν σε αυτούς και ανήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστόν Θεό παραθόμεθα. Η πρέπτυση πάσα δοξητήνη και προσκύνηση του Πατρικού Αγίου και του Αγίου Πνεύμα την οικία εις τους αιώνους του Θεού. Του Κύριου δεηθώμε. Ο Θεός ο άνθρωπος και πάθης του Λόγου του Λεβράμου του Πάπου Ζαβάμου, της φιλανθρωπίας γυναίκα μεταφρονώσας, και ευλογής αυτού και εικόνα ψάνης στην τύχη του καταγγέλας της γης, και αφοντέρους αυτούς ζωμένους στα δείξη της υγείας και των αγάτων του καταλήψει άμμου στον πατέρα αυτού τη μητέρα, και προσπαθείς την Κυρία γυναίκη και έσου και την σάρκα ημίν, και όσο Θεός είναι στον άνθρωπος μη χωρισέτο, του θεράπτος Αβραάμ ευλογήσας και διένυκας στη μύτη του Σάρα, και πατέρα γύφους ευλογής του Ισάκ και Ρεβέκα αριστερά και του τόπου αυτού της ευλογήσας, όταν η αγνότητα έχει τη συνάψη της αυτού του τόπου πατέρα της Ανδρήσας, όταν η ασύντητας είναι της δέξης και αποπεδοποιίας από την εφρέπη του μοναστή Καρισάνος, του Ζαχαρή Καρισάνου, του Δεξάνου και του τόπου αυτών Ανδρήσας, ο εκθρήσιας της ζωή του καταστάτη ευλαστής να υπάρχουν, και εξαρτήσει από τις υπηρετήσεις των διευγείων των ανθρώπων, ο εδινάμος του Πέρα και πολύ καθόλου του Παγιός του Κανάτης Βαγγελίας και του Ενίσης και Αμφραγωγήσεις, είναι αφαλέρους του Πέρα η Μαριστίνη ενός η υγεία και εξαρτής παιδοπία, αυτός δεν σπονονάγει, μόλις δεήσει και μόνο και λόγους, ως εκεί και τα άθμα για γνωστή διαδόξης εκστασία, ευλόγησε ο γάμων τούτων και παράσχουν τους Χριστούτης, το Βασιλείο και την Ιωάννου, ζωή ειρηνική, μακροημέρωση της προφήτης της Αγίου Αγάπη, του συνέδρου της Ειρήνης, σφαίρο μακρόπιν της επιτέλεσης κάτι του αμάτου της δόξης έκανον, αξίωσον αυτούς ειρήνη έκανα τα εκπλήκτην αυτόν να επιτελήσουν, και δώσε τον πρόσωπο του γραμμάνωθεν της Θεός της γης, έπεισε τους ύπους αυτών, του ειρήνου και έπασα καλοσύνης και να μεταδηλώσει, και της χρήαν έπαιξη των όρμες ο Θεός και σκάρτης των ξαναπέωμεν, στον άνθρωπο του Παναγίου και βέβαια τους οποίους σου πνεύμα την οικαία υγεία στους αιώνας των αιώνων, του Κύριου δεηθώμε, ευλογητός η Κύριε Θεός ημών του μυστικού και αγάπητά του Λόγου του σωματικού νομοθέτης, ως αγαπησίες φίλες του δικών αγάπης του νόμου τους μητές του Παναγιωτάς των άνθρωπων και Θεός αυτός, βασιλιές και σωτηρικών, καλό είναι τον άνθρωπο μόνο της γης πίσω να αυτοβοήθουν κατά θρόνο, και αλλά από μία των τεκρών αυτού έκας την έκανε και τον Αδάμι με τον ήλιο σου και τον στόχο της αυστερικός μου, αυτή τη στιγμή και του αντρός αυτής, ελήφθη άφθια και του καταλήξει άνθρωπος, τον πατέρα αυτού και τη μητέρα και προσχωρήσει προς γυναίκα αυτού, και έσονται οι δύο σάρκα μία, και ούς ο Θεός συνέστησε, άνθρωπος μη χωριζέτο. Αυτός κινητές με τον Κύριο Θεός έχουν κατάψει και κάτω του Άγιου επί τους ρούς τούτους, τον Ασίδιο και την Ιωάννου, και δώσε με τις πιτάφου μας από τα γη του Ανδρέη και τον Κούστου, τον κίνης και πανηγυναικός, όπως βιώσει το θέλημά σου. Ευλόγησε τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την αγάπη της Άννα. Ευλόγησε τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την Ισάκ και Ρεβέκα. Ευλόγησε τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την Ιακώβ και όπως Πατριάρχης. Ευλόγησε τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την Ιωσήφ την Ασυνέφ. Ευλόγησε τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την Ασυνέφ της Εφόρα. Ευλόγησε τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την Άκου. Ευλόγησε τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την Ζαχαρή την Ισάκ. Διαφέρει τον Κύριο Θεός ημών σε όλη την Άκου. Διαφέρει τον Κύριο Θεός ημών ως διέφερε στην ανάγκη και δικαίους, διαφέρει τον Κύριο Θεός ημών ως διέφερε στους Αγίους της Πέρας του Θεός, τα γραφές του Θεός μονόδι και έρθει από αυτούς, η χαρά εκείνη, η έσχη μακριά ελέγχει, ότε έρθει τον Τίμιο Σταυρό. Γυμώνεις τον Κύριο Θεός ημών, ως εμμυώνεις τον ενόγο του Σύμου του Υγεία, γυμώνεις τον Κύριο Θεός ημών, ως εμμυώνεις τον Σεράπη των Ματιών, καταρρεύσει τους οραματούς Στεφάνους, γυμώνεις τον Κύριο Θεός ημών, τον αναθρεψάμενο αυτούς γονέων, ότι η ευχαία γονέων στηρίζουν θεμέλια οίκων. Νημός και ο Θεός του Δούσου Παναγίου, του συνδεθών της Καρατάφη. Νημός και ο Θεός ημών του Δούσου Βασιλείου και της δούλης σου Ιωάννας και ευλόγησον αυτούς. Δώσε τις κακοκυρίες και την διαμόνιση του Σαββάτου, ύψου αυτούς στους κέρδους του Λιβάνου, ως άδελφοι του Πατρός Αντώνης από τις Περαστάκης με πάσα αυτά και έρχονται σε τις έψεις παραδείγματων. Και εσύ αβάσουν οι ιωσιλίους των Ιών αυτούς του Θεοφέρων και των Σερβέης αυτών, και βάζεις την νόμη να σου στείλεις και να δώσεις την Κύριο ημών. Ω πρέπει το άσχο ξεκλάβει στην ίδια προσκύνησης, δίκαια είναι στους αιώνας του Θεού. Κύριε δεηθώμε.
Θεός ο Άγιος, ο βάζει εκ των θανάτων, και της ερώτησης του Θεός γυναίκας και του Θεούς κατά τον γιατί προσφέρεσαι με ιόνα. Μόνο είναι τον άνθρωπο της γης του, την τέχνη της αποκοινής του και του Θεού σου, και άλλους σου. Ο λόγος του Βασίλειου του Θεού σου, Ιωάννη. Ότι παρασχόλου στο δίκαιο της Ιησού του Στεφάνου του της Αρκαμία, άρισε τις κακές κυρίες και την εκποράς. Ότι σ' όλο το πέμπτο στην βασιλεία και είναι του λόγου του πατρός του Ιησού του Πνεύματος, ή και έτσι και στους όνους των Υιών. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Βασίλης, Υιού του Θεού Ιωάννου. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Βασίλης, Υιού του Θεού Ιωάννου. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται ο δούλος του Θεού Βασίλειος, Υιού του Θεού Ιωάννου. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται του Θεού Ιωάννου, του Θεού Βασίλη. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται του Θεού Ιωάννου, του Θεού Βασίλη. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Στέφεται του Θεού Ιωάννου, του Θεού Βασίλη. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Ιδε εκείνη την απολύτευον
Θεία προσωρέ του Αγίου Ευαγγελίου πάση. Το κατά Ιωάννη και το κινητό άκους να κόστοβε. Και ο εκείνο κάμψε και με τον Ασγαλιλέας και η Βήτρη και η Ευτύχητε και ο Ισραήλ στο κάτω και η Σερίστος εμπλέκει πως από την ορθεύση και αυτή ο Ιησούς δίδει και συγκίνε που η ώρα λέγει ποιήσατε ήσαν έχει τρέχει στην εξηγήμη ο καθάρισμα του Λουκρέου χωρίς να πετάς διοετρής λέγει ο Ιησούς και εσύ ήρθος και γύρισαν αυτός έως άνω και λέγει αυτής αντλήσατε και φέτος τρικλίνο και είναι τάν ώστε γεύστρο τρικλίνος θεδρίνων και ημένων και ουκτήρι πόδιν εστίνη διάκριξε τρικλούν στο ήλιο πολλοί των νηφίων και τρικλούς και λέγει αυτό πάσαν από τον τραγνίνο και ήρθε να μεθυστώσει το ελάσσο σε εταιρήκα στον τραγνίνο έως άμει άπιστη να το σημείο της ουσιανότητας έφανε ένας και δόξαν αυτό. Πίστεψαν εις αυτό θα δείτε αυτό. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Να είσαι πάσο Θεός και πούμε και Θεός με πάσο πάσο και να είσαι Κύριε, δεν κόλλησε μόνο και να το δώσω τι αμάνε και να πετά. Και να και στο όφο ημάν σωστό. Κύριε, να πρατελήσω. Δικαιώμεθα και να ζωή συνήθεις και σωτηρίας του τόνου σου, Βασιλείου και Ιωάννης και Πέτρος το Σώπη, τον απεκρεφωμένος που σου και Θεός, και εγώ και φιλάνου πως Θεός υπάρχει που ξανά πέρα του Αγίου του Αγίου του Αγίου Πνεύματος, η και αγγείς τους αιώνας των αιώνων. Κύριε Δεϊφάμε, Κύριε Φέσου, σε Δεϊφάμε, που σε κράτης Λίγιας και Μαθής του Λάμου, προσείς αυτός που τους δούς σου, Βασίλειο και Ιωάννη, που σύμπροξε να φέρνεις εν ειρήνη, στον τίμιο να τους τον άπναψουν, αμήν τώρα να την διατηρήσουν να γίνουν από τις ίδιες και μην επόψουν, και καθώς του Κύριε και τον δίσαι καθαρά την καρδιά σου στον δράσου. Σιγά ο Θεός, ο Θεός περίγεις όλα τα ξαναπέου, τον άσου και τον Αγίο και για τους οποίους σου πνεύουν την Κυρία Αγίου στους αιώνας των αιώνων. Αμιλάμε που σας μερέεις και ήρθες ο ημάς ο Θεός θα σηκάρει, και έρθω βασιλεία και γενική και ρομάκο τα τρία της όπεθα, αμιλογίες αναλυγό και δεν το φεύγουν σωμάτων και πατρέτης όπεθα. Συγγνώμη και άδεστον Αγίων, με δημάτων και μαθλαπή της όμεθα, με καλά και συμφέροντας του κέρδης ημών και είναι ο κόσμος και της όμεθα, τον υπόλοιπο και τον όρο της ζωής ημών και μετανοία και τελέσσερα του Κύριου της όμεθα, και εγώμη στο εθνονία του Αγίου της Άννη αυτούς και ανήκει και πάσα της ζωή ημών, του Θεού παραθέτρα, καταξίως σου ημάς δέστον, παρησίες και καρδίς, ο μάρκη, καρδίς του πλάνου, του Πατέρα και λέγει, Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστούν όνομά σου, εν θέλει βασιλείας, γεννηθή του θέλημά σου, ως εθνών και της γης, των άρτων ημών των επιούσιων, δώσε ημί σήμερον και άφησε ποιή τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφίεμεν σου φιλέτης ημών, και μη είσαι με εξ ημάς φιλιασμών, αλλά είσαι ημάς από το πουλού. Ότι σου έσου τη βασιλεία και η ίδια της δόξα του Προδρόμου του Θεού του Αγίου Πνεύματος, η Κυρία και στους αιώνας του Θεού, η λίγη πάση, και φαλάσσου και οφείλουμε στη Κύριε. Κύριε Δεϊφάμε, ο Θεός ο πάντα της Χριστός, του μέγου του Ιησούς Στέφανο, ευλόγησον ευλογείται μας. Ότι η πρόκειτο στο μακρό της Βασιλείας του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ή και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
Μεγαλύτερη Κύριος Αβραάμ και Κύριος Ισαάκ και Κύριος Ιακώβ έως να είναι τόσο όπως είναι Κύριος Ισαήλας. Εσύ νύμφη, μεγαλύτερη Σάρα και τον Κύριο Ρεβέκκα, Κύριος Σεραπία και τον Κύριο Θεκλάτος και τον Κύριο Θεκλάτος. Κύριε Θεέ, τότε, ο Θεός σας βοήθησε κατά τη μελέτηση και της εγωγωγής ευλόγητος όλους του τούτους, στην φωνή του γάμου και γενιές καθαρής, ευλόγητος εισόδους και εξόδους, ήθινον να τεμαχθεί ζωή σε αυτόν. Ανάλαβε τους τεχόντες βασιλείας σου ασπίδους και αμμόνους και αν επιτρέπει τους φίλους τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνης πάση του πνεύματος σου, Παλάσου του κυριοφύνατε, ο Πατήρ, ο Υιός και το Πνεύμα, η Παναγία και όλους τους Χριστιανούς, μια Θεός της Βασιλείας ημάς, και παράσχημα με τη ζωή να και να προκοπήν βίου και πίσω και πίσω ημάς, πάνω στις αγαθανά τους εμάς, και να καθώς τις πολλάς πρεσβείες Θεοτός και όπως τον Υιό του Μήνου. Αθανασίου του Μεγάλου, Κυρίου Αλεξανδρίας, ό,τι σύναξη να φτάσει πάνω στον εκείνους, αγαθός και φυλάους και δεν του Θεός. Αγαπητέ Βασίλειε, αγαπητή Ιωάννα, τελέσαμε το μυστήριο του γάμου που συνεχίσαμε για την πνευματική σας προκοπή. Από σήμερα ξεκινάτε μια νέα ζωή με την ευλογία του Θεού. Ο άνθρωπος που βαπτίζεται, αγαπητοί μου αδελφοί, και γίνεται χριστιανός, από την στιγμή αυτή είναι στην κληρονόμηση της Βασιλείας του Θεού. Όμως, ο άνθρωπος ο σημερινός, πολλές φορές τον Θεό τον βάζει στην άκρη και αυτό που θέλει είναι το εγώ του. Εγώ και εγώ. Όμως, το εγώ είναι ενάντια στο θέλημα του Θεού. Ο άνθρωπος, οι νέοι σήμερα, θα λέγαμε χριστιανοί, θέλουν να ζουν και να εφαρμόσουν το θέλημα το δικό τους και όχι το θέλημα του Θεού. Γιατί θέλω να πω με αυτό?
Πάλι θέλω έναν πολιτικό γάμο, άλλη σύμφωνο συμβίωσης, άλλοι να ζουν έτσι. Όμως δεν είμαστε όμως έτσι και δεν τηρούμε το θέλημα του Θεού. Όμως ο Θεός είναι μεγάλος πατέρας και μας περιμένει αν θέλουμε να προσέλθουμε κοντά Του. Να αποβάλουμε το εγώ μας, γιατί και ο σπόρος, ο διάβολος, τι έκανε, έβαλε το εγώ του, ήθελε να περάσει ξεκάρα στον Θεό και τότε κατέβησε και έγινε διάβολος. Άρα το εγώ, αγαπητά μου παιδιά, πρέπει να το μειώσετε και να το μειώσουμε όλοι μας. Όλοι μας έχουμε εγωισμό. Και ο εγωισμός είναι η ρίζα, η κακή θα λέγαμε, που μολύνει την ψυχή μας. Είστε εσείς με του συγγνώμη. Όσον παντρευτήκατε, ο γάμος είναι σταυρός, είναι και Ανάσταση όμως. Οι χαρές και οι λύπες, είδατε, το ποτήρι που σας έδωσα να πει το κρασί, δεν θα πει να είστε και οι δύο μαζί. Οι λύπες είναι περισσότερες. Χαρές λιγότερες. Αλλά όμως ο άνθρωπος, όσο ξεπερνάει τις δυσκολίες της ζωής, δεν τον θεώρει κανείς. Ο άνθρωπος ο οποίος είναι κοντά στην Εκκλησία και στα μυστήρια, δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Ξεπερνάει τις δυσκολίες. Δεν χάνει την ελπίδα του, που είναι ο Θεός, ο Χριστός μας δηλαδή. Και όταν κάνουμε ένα βήμα εμείς, όπως κάνει περισσότερα βήματα κοντά μας. Σας το λέει αυτός ένας Ανατολός Παπάς. Σήμερα έγινε η αγωγός της Χάριτος, μου δανείζει ο Θεός σε ένα τον αμαρτωλό, να τελώ, να μυστήρια. Και σήμερα θέλει στο μυστήριο του γάμου, να πράξει τις ιδέες. Που θα δώσω και εγώ λόγος, γιατί ξέρετε, τα μυστήρια είναι ρουτίνα. Κάνουμε ως έκανα στον παπά και τελείωσε. Είναι ευθύνη απέναντι στον Θεό και στους ανθρώπους, πέρασε το μυστήριο του γάμου. Αν θα σας μνημονεύω στην προσευχή μου, και όλους τους μνημονεύω. Αλλά και εσείς, ο κάθε ένας από εσάς, πρέπει να έχετε πνευματική ζωή. Δεν είμαστε σάρκες. Δεν είμαστε κορμιά μόνο. Δεν είναι μόνο η σεξουαλική ζωή, η ερωτική ζωή. Έχουμε μία ψυχή. Και η ψυχή διψάει. Βλέπουμε χωρισμούς. Βλέπουμε το ένα, βλέπουμε το άλλο. Είναι η απουσία του Θεού. Δεν είναι τα χρήματα. Δεν είναι το ένα το άλλο. Ο μεγαλύτερος παράγοντας που χωρίζουν οι άνθρωποι είναι ότι τον Θεό τον έχουν βάλει στη γωνία. Έχουν θεοποιήσει το εγώ. Πάντα με τη βοήθεια του Θεού να έχετε να ενημέρωνε με τον Θεό. Πρώτα ο Θεός να το εννοούμε, να βάζουμε πρώτα τον Θεό και όχι το θέλημά μας. Γεννηθεί το θέλημά σου μέσα στο πατέρημα. Να μάθετε να προσέχεστε το πρωί που ξυπνάτε, το βράδυ πριν κοιμηθείτε. Να προσευχόμαστε. Να λέμε δύο λόγια προσευχής. Είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι. Και δεν ξέρουμε ότι να προσευχόμαστε το σημείο του σταυρού. Μας δίνει ο Θεός παιδιά, και το μόνο που τους μαθαίνουμε τι είναι, να μην κάνουμε το θέμα του Θεού να έχουμε. Να ίσουν, να βλασφημάνε και να κάνουν και τις αμαρτίες της δικές μας μεταφέρονται στους παραγγελιά μας. Και λέω εμείς Ιωάννης, προσέχτε, λέει, εσείς που είστε γονείς, στα παιδιά σας τι μαθαίνετε. Και σας παρακολουθείτε και εγώ πάτε να κάνει αυτό, έκανα εδώ και προσπαθείτε το παιδί μου να μου μοιάσει. Μπράβο, μπράβο, συγχαρητήρια. Να μοιάσουμε στον Θεό μας, στους Αγίους μας, που φέρουμε ένα όνομα, αγαπητοί μου αδελφοί. Και όχι στις δικές μας γωνιές. Αλλά μιλούμε το θέμα τι δίνουμε στα παιδιά μας σήμερα. Εσύ, Ιωάννα, μες στην κοιλιά σου δίνεις ένα παιδάκι. Αυτό άλλο μεθαύριο, πρώτο Θεός,
γεννήσεις είναι δώρο Θεού τα παιδιά μας. Για να μας ανήκουν, να είμαστε διαχειριστές. Αλλά ας είμαστε καλό παράδειγμα για τα παιδιά μας. Τα παιδιά αυτά δεν φαίνεται σε τίποτε. Αν εμείς δεν είμαστε παράδειγμα προς μίμηση και όχι προς αποφυγή. Γιατί ό,τι σφαίρουμε, δεν ρίζουμε. Και εγώ σαν ιερέας, πατέρας είναι καλά, πολλά. Αλλά κάτι πρέπει να δίνουμε στα παιδιά μας. Από τα 10, ας δώσουμε 2-3 αρετές στα παιδιά μας. Να μάθουν τι να κάνουν, να έχουν εμπιστοσύνη στο Θεό. Επίσης δηλαδή, αγάπη, συγχωρητικότητα. Ποιος είναι εγώ σήμερα που δεν συγχωρώ, που καταγέμαι και στέλνω στον διάβολο. Ακούμε ζευγάρια που βρίσκουν και κάνουν. Και αργήσει η καρδιά μου. Και λέω που πάμε. Άρα πώς θα προκόψει αυτός ο γάμος. Πώς θα προκόψει αγαπητοί μου άνθρωποι. Και όταν το συζούμε χωρίς την ευλογία του Θεού, ο Θεός μας περιμένει. Απ' τα λάθη μας να μαθαίνουμε. Αυτό πρέπει να καταλάβετε αγαπητά μου παιδιά. Βασίλειε και Ιωάννα, να μάθετε στη ζωή σας να έχετε εμπιστοσύνη στον Θεό, πίστη, αγάπη, και όταν έχετε αγάπη, να κάνετε και τον Θεό ένας στον άλλον και συγχωρητικότητα. Να αφήσουμε τις καρδιές τις πέτρινες για να γίνει η καρδιά μας ένας κήπος. Ο κήπος αυτός να μην έχει αγκάθια, να είναι καλύκαρπος, να αφήσουμε τη σπηλότητα, να μαλακώσει η καρδιά μας. Και πώς μαλακώνει η καρδιά μας, όταν ταπεινώνουμε, όταν πηγαίνω, προσέχομαι στο μυστήριο της ομολογήσεως και λέω, Πάτερ, έχω κάνει αυτό. Και ο ιερεύς, τι κάνει. Δεν είναι κριτής, αλλά μας μένει το φορτίο αυτό. Και μας συμφιλιώνει με τον Θεό. Όταν όμως να γεγούν αρετές, αγαπητά μου παιδιά, και σε όλους το λέω, και σε μένα που το λέω, τότε να ξέρετε ότι ο Θεός είναι μαζί μας. Σήμερα εορτάζει ο Άγιος Αντώνιος, ο οποίος ήταν μοναχός, καθηγητής της Ερήμου, πλούσιος, παράτησε τα πάντα και ακολούθησε τον Χριστό και πήγε στην έρημο και ασκήθηκε. Με όλους τους πειρασμούς που ο διάβολος προσπαθούσε να κλείσει τα μάτια του να τον νικήσει. Και τι έκανε. Το μεγαλύτερο όπλο ποιο ήταν η προσευχή, η αγάπη και η ταπείνωση. Αυτές τις τρεις αρετές. Δεν τα είμαι εγώ. Προσπαθήσουμε όλοι μας να κάνουμε την ψυχή μας μαλακή, αλλά και τι, να βλέπουμε τα λάθη μας και όχι τον άλλο. Και όταν εμείς αγαπάμε τον Χριστό, ξεπερνάμε τις δυσκολίες. Σήμερα φτάσαμε στο μυστήριο του γάμου. Λέω ό,τι και να έκανε, αλλά ο Θεός δεν άφησε. Διάβολος του Θεού. Να μας αποτρέψει τα μυστήρια. Αυτή είναι η Εκκλησία. Και λέει, μένει το εγώ και μένει το άλλο, ώστε να μην πάρει η ευλογία του Θεού. Όχι. Το διάβολο να φύγουμε στην άκρη και προσπερνάμε όλα αυτά. Και τελειώνω να σας κουράζω για το μυστήριο του γάμου. Όπως και τα μυστήρια, να ξέρετε αγαπητοί μου αδελφοί, είναι για την αιώνια ζωή που πρέσβευε η Εκκλησία. Δεν τελειώνουμε στον τάφο. Από εκεί ξεκινάει η αιώνια ζωή. Και τα στέφανα αυτά που σας έβαλα στα κεφάλια σας, να έχετε κατά νου ότι αυτά τα στέφανα που θα τα βάλετε κονίσματα
πανεγυρίσματα, αυτά τα στέφανα να τα τιμάτε. Όταν αυτά τα στέφανα θα σου οδηγήσει στη βασιλεία του ουρανού. Τα στέφανα αυτά. Και εύχομαι ο Χριστός να δει όλους μας και να μην οδηγήσουμε τα παιδιά μας. Αλλά είναι πατέρας και θέλει από κάθε ένα, αν θέλει να τον αγαπήσει και να μετανοήσει, και τότε να είμαστε εύχομαι να ζήσετε ευλογημένοι με την προστασία του Αγίου Βασιλείου που φέρει ένα μεγάλο Άγιο, αλλά και εσύ Ιωάννα, τον Δήμιο Πρόδρομο, τον Αγέννητο Ρώσο, συγγνώμη, αυτός ο μεγάλος Άγιος που βρίσκεται πάνω από το προκόπιο, και να πηγαίνετε να πάρετε την ευλογία του Αγίου Ρώσου, να σας σκεπάζουν οι άλλοι, αλλά και εκεί που δεν κατοικεί στην Τριάδα, εκεί είναι Άγιος Σπυρίδωνας. Σε Άγιο Σπυρίδωνα ήρθατε, σε Άγιο Σπυρίδωνα να πάτε. Ξέρετε, είναι μεγάλος Άγιος, όπως όλοι οι Άγιοι, λίγους Γιώργους. Ο Άγιος Σπυρίδωνος ακούει και όλοι οι άλλοι. Ο παππούς από την Κύπρο, ο Δεσπότης, ακούει, αγαπάει και από το να επικαλούμαστε είναι κοντά μας. Περίπου να κάτσει.